Καλησπέρα, καλησπέρα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Κυρίως όμως ευχαριστώ που φέρνετε στο προσκήνιο, συνεχίζουμε αυτή την καλή συνήθεια να φέρουμε στο προσκήνιο την ψυχική υγεία, ακόμη και αν συζητάμε για πολύ δυσάρεστα γεγονότα. Εμείς σας ευχαριστούμε που είσαστε εδώ, γιατί πραγματικά είναι διάχυτη η ανησυχία. Πραγματικά είναι πάρα πολλά τα περιστατικά, πανομοιότυπα περιστατικά, συμβάντα που καταγράφονται. Είχαμε και χθες ακόμη μια δολοφονική ενέργεια να συγκλονίζει όχι μόνο τη Λάρισα, εκεί που αποκαλύφθηκε το πτώμα της 35χρονης γυναίκας, αλλά γενικότερα το Πανελλήνιο. Γιατί βρισκόμαστε διαρκώς τόσο συχνά το τελευταίο χρονικό διάστημα μπροστά σε τέτοιες υποθέσεις? Ξέρετε, σκεφτόμουν ότι η απάντηση στην ερώτησή σας έχει δύο άξονες. Τι κάνει στη σύγχρονη εποχή τις γυναικοκτονίες αυτές και γενικότερα την ενδοικογενειακή βία ένα καθημερινό φαινόμενο? Απ' τη μία έχουμε μία κάλυψη των φαινομένων, δηλαδή έχουμε μία καλή πλευρά, ένας καλός μιμητισμός από την υγιή κάλυψη των μέσων ενημέρωσης αυτών των φαινομένων. Έτσι ώστε η κάθε γυναίκα και ο κάθε θυγόμενος να νιώθει ότι δεν είναι μόνος, μπορεί να ζητήσει βοήθεια και να απευθυνθεί εκεί που πρέπει να απευθυνθεί. Απ' την άλλη, όμως, υπάρχει και κάτι πολύ σοβαρό που πρέπει να ενσκύψουμε όλοι πάνω του. Και τα μέσα ενημέρωσης και εμείς ως ειδικοί και η κοινωνία ευρύτερα. Είναι ο κακός μιμητισμός. Ξέρετε, πάρα πολλές φορές τις τελευταίες εβδομάδες ακούστηκε η φράση από συζύγους ή βίους ανθρώπους στα σπίτια να απειλούν με εκφράσεις που είχαν ακούσει στην τηλεόραση. Αυτό το mass effect, αυτός ο τηλεοπτικός μιμητισμός είναι αρκετά επικίνδυνος και πρέπει να απασχολήσει και τη δημοσιογραφική κάλυψη. Μια κάλυψη η οποία θα πρέπει να έχει στοιχεία πρόληψης και όχι μόνο καταγγελίας. Ξέρετε, η νεοελληνική μας ανατροφή, δυστυχώς, μέσα σε όλα τα άλλα υπέροχα που έχει, έχει συχνά και μια καταγγελτική λογική η οποία είναι στήρα. Δεν κάνω κάτι για αυτό που με βασανίζει, απλά το διαπιστώνω και το διατυπανίζω. Έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία με εμάς που μιλάμε καθημερινά με ανθρώπους που χρόνια μετά, πρέπει να σας πω, 30-40 χρόνια μετά, φτάνουν στο σημείο να πούν στο θεραπευτή τους ότι είσαι ο πρώτος που σου το λέω. Προσέξτε. Αυτή η γυναίκα, η οποία έζησε επί 30 χρόνια ως μητέρα, ως εργαζόμενη, ως φίλη κάποιων άλλων ανθρώπων, δεν είχε μιλήσει ποτέ. Είναι χαριστικό. Έτσι σας μεταφέρω βιώματα των τελευταίων ημερών, δικά μου προσωπικά, όπου επί δεκαετίες κρατούσαμε τα σφράγιστα μυστικά. Και εδώ μιλάμε για μια δυσλειτουργική καθημερινότητα. Για αυτή πρέπει να μιλήσουμε. Αυτή πρέπει να μας απασχολήσει. Δεν είναι πολυτέλεια η καθημερινότητα. Η καθημερινότητα οφείλει να λειτουργεί καλά. Τελεία. Έτσι. Γιατί όμως, κύριε Νικολάου, τώρα τόσο... Είναι αυτό θετικό, καταρχάς, αυτό που είπατε, ότι πολλές περισσότερες γυναίκες, όχι μόνο γυναίκες, γιατί θύμα βίας μπορεί να πέσει και ένας άντρας, έτσι. Πολλοί περισσότεροι βγαίνουν στο φως ή όχι βγαίνουν στο φως, πιο σωστά απευθύνουν τις αρμόδιες υπηρεσίες για να ζητήσουν βοήθεια. Γίνεται να απευθυνθούν στις αρμόδιες υπηρεσίες, να το πρόβλημά τους και να ζητήσουν βοήθεια. Αυτό είναι το θετικό. Αλλά από την άλλη, γιατί λέτε τόση αγριότητα σε πολλές από αυτές τις περιπτώσεις που οδηγούν στο να χαθούν ανθρώπινες ζωές? Έχω πλέον βεβαιότητα, η οποία είναι μια λυπηρή βεβαιότητα, ότι δεν δουλεύουμε αρκετά με τον εαυτό μας. Ξέρετε, η σύγχρονη εποχή της πληροφορίας, σε ένα όμως πεπερασμένο μυαλό, ο οποίο αντέχει συγκεκριμένα πράγματα όπως πάντα άντεχε. Δεν άλλαξε το μυαλό μας, ούτε διευρύνθηκε, ούτε αντέχει περισσότερες ώρες τη μέρα. Απλά εμείς με αυτό το βομβαρδισμό, το απλό θα σας πω, έτσι, ότι η πνευματική αντοχή επί της χρήσεως οθόνης που κάνουμε από την εφηβική ηλικία και αργότερα στην ενήλικη ζωή, επί της χρήσεως της άχρηστης ή αχρίαστης πληροφορίας, είναι καταστροφική για το εγώ μας. Άρα, για να δούμε, σαν νεολογισμό, αν εισάγουμε την έννοια της εγωκτονίας. Τελικά, ποιος θα αγαπήσει τον εαυτό μας? Αν δεν ασχοληθούμε, δεν αφιερώσουμε ώρες μέσα στη μέρα, ώρες μέσα στη εβδομάδα, για εμάς τους ίδιους, πώς θα πετύχουμε μετά ως σύντροφοι ή ως φίλοι ή ως λειτουργικοί ισορροπημένοι ενήλικες? Άρα υπάρχει ένα μείζον μέγεθος που λέγεται τι κάνω εγώ για μένα. Για μένα πριν το κράτος, πριν την καταλυτική λογική, πριν τις αρχές, πριν τη βία, πριν τη δολοφονία. Γιατί αν εγώ δεν κάνω επαρκή για μένα και ανέχομαι, προσέξτε, τοξικούς ανθρώπους γύρω μου,
κακό τρόπο επικοινωνίας, βίαιες λέξεις, επί χρόνια, και τα θεωρώ όλα αυτά κανονικότητα, είναι προφανές ότι δεν αγαπώ αυτόν που πρέπει πρωτίστως να αγαπώ πάνω από όλους, τον εαυτό μου. Αυτός που είναι η αιώνια παρέα μου. Έτσι. Άρα έχουμε και ένα θέμα πόσο χρόνο αφιερώνουμε σε αυτό που εμείς θα πούμε αργότερα, ψυχοθεραπεία, ή εν πάση περιπτώσει στην αυτοβελτίωση, στην αυτογνωσία, σε στιγμές με εμένα. Μάλιστα. Αυτά όλα που περιγράφετε, αυτός ο εγκλωβισμός, τον δρόμο για να βγούμε από αυτό μπορεί να μας τον δείξει μόνο ένας ειδικός. Και το ερώτημα είναι ότι αν έχουν αυξηθεί οι άνθρωποι που ζητάνε την βοήθεια τη δική σας και των ειδικών, ενός ψυχιάτρου, ενός ψυχολόγου, ενός ψυχοθεραπευτή. Αυτό είναι το θετικό κομμάτι πάλι της δύναμης της εικόνας. Ναι, όντως έχουν αυξηθεί. Οι άνθρωποι, σε εισαγωγικά το βάζω προσεκτικά, υπεράνω υποψίας, και ενώ ανθρώπους που δεν θα πίστευαν ποτέ, δεν θα αποδεχόντουσαν ποτέ ότι θα χρειαστεί όντως να συζητήσουν σε μια συνεδρία τα ζητήματά τους. Αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Γιατί πραγματικά εκεί βασιζόμαστε για μια συνολική και συλλογική κοινωνική αλλαγή, στο πώς βλέπουμε την ψυχοθεραπεία, την βοήθεια σε θέματα ψυχικής υγείας. Αυξάνονται τα περιστατικά, καταλαβαίνει ο κόσμος ότι δεν χρειάζεται να έχω μια βαριά ψύχωση ή ένα βαρύ χρόνο νόσημα για να πάω στον ψυχίατρο. Αρκεί το να έχω μια διαταραχή ύπνου, αρκεί το να μην μπορώ να διαχειριστώ τη σχέση μου, αρκεί το να μην μπορώ να διαχειριστώ τα νεύρα μου, το θυμό μου, τα ξεσπάσματα. Αυτά είναι απλά, ξέρετε, καθημερινά πράγματα. Θα καλέσω τους τηλεθεατές σας να σκεφτούν απλά τις τελευταίες 5 φορές που διαφώνησαν με κάποιον. Και μάλιστα τις τελευταίες 5 φορές που διαφώνησαν με ένα πρόσωπο φροντίδας και αγάπης. Θα δείτε ότι θα σηκωθούν συγκλονισμένοι από τους καναπέδες τους. Γιατί αρκούν αυτές οι 5 φορές για να μας δείξουν αν πηγαίνει καλά το πράγμα ή όχι, για να το πω λέγα. Θέλω να πω ότι έχουμε πεδίο παρέμβασης. Μιλήστε, απευθυνθείτε, συζητήστε, αλλά κυρίως πριν από όλα αυτά, αφουγκραστείτε λίγο το εγώ σας. Τι χρειάζομαι, τι θέλω, τι αντέχω. Απλά ρήματα δημοτικού, το λέμε συχνά στην ψυχοθεραπεία, δεν είναι κάτι περισπούδαστο πάντα. Μπορεί να είναι απλά ρήματα δημοτικού. Κάντε αυτές τις ερωτήσεις. Καλά κάνετε και τα επισημαίνετε όλα αυτά, γιατί είναι κάποιες έννοιες παρεξηγημένες, έτσι, στη δική μας χώρα. Νομίζουμε ότι αν απευθυνθούμε σε έναν επιστήμονα με τη δική σας ειδικότητα, κάτι έχουμε. Δεν είναι έτσι. Βοηθάτε τον καθένα που θα συνομιλήσει μαζί σας να εξωτερικεύσει πράγματα που, όπως είπατε, ποτέ άλλοτε στη ζωή του δεν τα έχει πει, να αναλύσει καταστάσεις, να αναλύσει διαδικασίες. Δεν σημαίνει ότι κάτι έχουμε για να απευθυνθούμε σε έναν ψυχίατρο ή σε έναν ψυχολόγο. Έτσι ακριβώς. Εμένα το μέγεθος που συχνά χρησιμοποιώ ως παράδειγμα για να ρωτήσω έναν θεραπευόμενο, έναν άνθρωπο που έρχεται και εμπιστεύεται την ιστορία του, είναι λειτουργείς, κοιμάσαι. Ξέρετε, πάλι αυτά τα απλά ρήματα, βλέπετε. Αν αυτά τα 3, 4, 5 απλά ρήματα είναι η απάντησή τους αρνητική, μάλιστα συχνά εμφατικά αρνητική, εντόνως αρνητική, έτσι, τι περιμένουμε? Περιμένουμε να βρω τον ιδανικό σύντροφο, ενώ εγώ δεν αγαπώ τον εαυτό μου, ενώ εγώ δεν έχω χρόνο για μένα καθόλου? Πώς θα πάω σε αυτή τη σχέση? Σας λέω πρακτικά παραδείγματα πραγμάτων τα οποία όμως ανήκουν στην καθημερινότητα του καθενός μας. Και να πούμε και κάτι άλλο. Δικαιούμαστε να κουραστούμε. Δικαιούμαστε να απογοητευτούμε. Δικαιούμαστε να γίνουμε καταθλιπτικοί σε ένα επεισόδιο. Είναι στην ανθρώπινη φύση να πέφτει και να σηκώνεται. Δεν χρειαζόμαστε το σύνδρομο του άτρωτου, το σύνδρομο του Θεού. Έτσι. Αυτό να το κρατήσουμε καλά στο νου μας, γιατί όσο πιο θαρτή και τρωτή νιώσουμε, τόσο πιο κοντά στις απολαύσεις και στο παρόν θα μπορέσουμε να ζήσουμε. Ενώ εμείς παρασυρώμαστε από τους ρυθμούς συχνά, και πραγματικά αυτό το σύνδρομο του Θεού το βλέπουμε συχνά δυστυχώς γύρω μας, και έτσι κατασπαράζει το χρόνο, την ψυχική μας αντοχή. Δεν χρειάζεται αυτό. Ας απλοποιήσουμε τις ζωές μας, την καθημερινότητά μας, να συνεννοηθούμε λιγάκι πρώτα με εμάς, με τον εαυτό μας, και σε δεύτερο χρόνο φυσικά με τους γύρω μας. Τώρα, εσείς όλα αυτά, γιατί είναι κάτι που το ακούμε συχνά, αλλά τη δική σας άποψη θέλω. Δεν συνδέεται αυτή την έξαρση κατά ένα μέρος και με την πανδημία ή τον εγκλεισμό? Είναι κάτι που το ακούμε γύρω μας. Έχει σχέση? Κοιτάξτε, υπάρχει μία, σαφώς και έχει σχέση, ναι. Διότι υπάρχει μία πρωτοφανής πανανθρώπινη κούραση, πνευματική κούραση. Δεν θα μπορούσε ο ελληνικός πληθυσμός να λείψει δυστυχώς από αυτό το φαινόμενο. Μιλάμε τώρα για 3 με 4 χρόνια, παραπάνω βασικά, 6 με 7 χρόνια αν βάλουμε την οικονομική κρίση.
θορυβόδους καταιγιστικής πίεσης στην καθημερινότητά μας. Και όλο αυτό, τις ήδη προβληματικές, θα πω εγώ, τις ήδη δυσλειτουργικές σχέσεις, τις ενέτεινε, τις έκανε χειρότερα. Γιατί ξέρετε, υπάρχουν και σχέσεις που ενισχύθηκαν από αυτήν την ιστορία. Υπάρχουν άνθρωποι που ήρθαν κοντά από τον COVID και την πανδημία, σωστό, γιατί κατάλαβαν τη φθαρτότητά τους και πέρασαν χρόνο, προσέξτε, με τους δικούς τους. Αυτόν τον ίδιο χρόνο που δεν είχαν πριν. Αλλά σε κάθε περίπτωση, επειδή είμαστε κουρασμένοι να μιλήσουμε για αυτή την κούρασή μας, επειδή είμαστε κουρασμένοι, θα λάβουμε άδεια ασθενείας αν δεν αφαιρούμε. Το να πάω τοξικά να δουλεύω σε ένα γραφείο θα είναι προτιμότερο να αποθεραπευτώ. Όπως ένα σπασμένο πόδι θα χρειαστεί 3 μήνες αποθεραπεία, έτσι και μια κουρασμένη ψυχή, ένα κουρασμένο μυαλό θα χρειαστεί κάποιο χρόνο αποθεραπεία. Άρα, ναι, η ψυχική κούραση και τη πανδημία και όλων αυτών των φαινομένων ενέτεινε τις ενστικτόδεις και αντικοινωνικές πλευρές μας. Αλλά ξαναλέω, δεν θα φτάσει κανείς στη δολοφονία ή στην έντονη βία αν δεν έχει προηγηθεί του καπνού φωτιά. Πολλά στιγμιότυπα φωτιάς. Κακοί διάλογοι, κακός τρόπος να διαφωνούμε, κακός τρόπος συμπεριφοράς, εγωκεντρισμός κλπ. Τέτοια. Άρα ας πάμε αρκετά βήματα πίσω στη σχέση μας, στην καθημερινότητα της σχέσης, και θα δείτε ότι εκεί προλαβαίνουμε να το αλλάξουμε. Και κάτι τελευταίο. Επειδή πολύ συχνά πια προσέρχονται σε εσάς και αναλύουν, αναπτύσσουν ενώπιόν σας υποθέσεις βίας, έτσι, ακραίας βίας σε πολλές από αυτές. Αν από τα δεδομένα που έχετε εξετάσει, ήθελα να ρωτήσω, εσείς μπορείτε να διακρίνετε ως επιστήμονας τον κίνδυνο που ενδεχομένως να κρύβεται από τον θήτη, δηλαδή μπορεί να διακρίνετε ότι ένα θύμα κινδυνεύει η ζωή του. Καταλαβαίνετε τι σας ρωτώ. Ναι, ακριβώς. Καταλαβαίνω ακριβώς. Όπως το κάθε επάγγελμα έχει ένα, ας το πούμε, εργασιακό ταλέντο, μια δεξιότητα που αναπτύσσει με τα χρόνια, η δική μας δεξιότητα που προσπαθούμε να αναπτύξουμε είναι ένα ατελείωτο database προσώπων, αντιδράσεων, αφηγήσεων, τρόπου. Οπότε, ναι, προφανώς εκεί, έτσι, ο έμπειρος θεραπευτής, ο θεραπευτής ο οποίος δουλεύεις έτσι, με κόσμο χρόνια κλπ, θα καταφέρει να διακρίνει, να προσγειώσει μια έντονη έκφραση προσωπικότητας κλπ. Άρα, ναι, φυσικά και έχουμε προλάβει πάρα πολλά. Ξέρετε, αν ανοίγαμε τα ιατρεία μας και τις αίθουσες ψυχοθεραπείας, θα βλέπατε πολλές ανίποτες ιστορίες που τις γλιτώσαμε από πρωτοσέλιδα, κατά μία έννοια. Και τελικά αυτοί οι ίδιοι άνθρωποι γλίτωσαν τους εαυτούς τους και επέστρεψαν σε μια λειτουργική ζωή. Άρα, εδώ δεν είναι λάφυρο. Θα έπρεπε να είναι η κανονικότητα, η λειτουργία της καθημερινότητας και τα δικαιώματά μου. Είναι δικαίωμά μου να περνάω καλά με τον εαυτό μου. Το υπερτονίζω, ξέρετε, μένω σε αυτό, γιατί συχνά μια τοξική σχέση, η ενδοοικογενειακή βία, η ακρότητα ξεκινάει από έναν μη χορτασμένο, από έναν μισό άνθρωπο. Είναι αυτό που πρόσφατα κάπου διάβασα και μου άρεσε πολύ, ότι μην ψάχνετε το άλλο σας μισό, να προλάβετε να γίνετε όλον για να ψάξετε μια πλήρη ολότητα. Αυτό ακριβώς προσπαθούμε να κάνουμε. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα όσα πολύτιμα πραγματικά μας είπατε, κύριε Νικολάου. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Και εσείς.